Λοιπόν, γεια σας guys, πάρτε ένα εδώ. Σήμερα θα κάνουμε τρομακτικές ιστορίες. Part 1 όπως είπαμε. Εδώ η αδελφή μου. Γεια σας, διαβάζω τις δικές τρομακτικές ιστορίες. Ναι. Μας έχετε στείλει. Και πάμε στο βίντεο λοιπόν, ξεκινώ. Η αδερφή μου χτύπησε την πόρτα του δωματίου μου και μου είπε: Πολ, είδα ένα φιάλτη, μπορώ να κοιμηθώ μαζί σου? Εγώ ξεφύσηξα θόρυβα και είπα στον εαυτό μου: πώς δεν θα είναι κακή ιδέα να κοιμηθώ μετά από 5 χρόνια με τη μικρή μου αδερφή? Ναι, έλα, της απάντησα. Άνοιξε την πόρτα και την έκλεισε αργά. Μετά τη δίπλα μου και ξάπλωσε. Καληνύχτα, της είπα, αλλά δεν μου απάντησε. Δεν με ενόχλησε έτσι κι αλλιώς. Το πιο τρομακτικό όμως είναι πως μετά άκουσε ένα χτύπημα στην πόρτα και η αδερφή μου να μου λέει: Πολ, είδα έναν εφιάλτη, μπορώ να κοιμηθώ μαζί σου? 2. Δεύτερη ιστορία. Όταν πήγα να κατεβώ τη σκάλα, παρατήρησα πως η αδερφή μου καθόταν ακίνητη στο τέλος της σκάλας και με κοιτούσε επίμονα. Σάρα, της μίλησα, αλλά δεν πήρα απάντηση. Νόμιζα πως δεν μ' άκουσε και φώναξε λίγο πιο μετά: Σάρα! Το έκανα συχνά αυτό η αδερφή μου για να με τρομάξει. Ήξερε πως φοβόμουν, αλλά ξαφνικά άκουσα την πόρτα του δωματίου της αδερφής μου να ανοίγει και να μου λέει και να μου απαντάει με ένα σταγμένο βλέμμα: Τι έγινε, γιατί φωνάζεις? Ιστορία τρίτη. Όταν πήγα για ψώνια με την κόρη μου, εκείνη άρχισε να κλαίει και να τσιρίζει. Όταν η αδερφή μου ήρθε να με χαιρετήσει, όταν φύγαμε από το μαγαζί που δούλευε η αδερφή μου, τη ρώτησε γιατί το έκανε αυτό και μου είπε: Όταν εκείνη ήταν η δική μου μαμά, με σκότωσε γιατί δεν με ήθελε και μετά ήρθα σε σένα. Το θέμα είναι πως η αδερφή μου δεν είχε παιδιά. Τρομακτική ιστορία, μπρο. Τι φάση. Τι ήταν αυτό? Τέταρτη ιστορία. Πάντα ήθελα ένα αδερφάκι. Μα η μαμά μου έλεγε πως δεν γίνεται. Μια μέρα όμως ένα κοριτσάκι ήρθε στο δωμάτιό μου. Φορούσε ένα ροζ φόρεμα. Ναι. Τα μαλλιά της ήταν ξανθιά σαν τα δικά μου. Και τα μάτια της πράσινα. Ήταν η μόνη διαφορά που είχαμε. Ήμασταν σαν δύο σταγόνες νερό. Όταν το είπα στη μαμά μου, όμως εκείνη νευρίασε και μου είπε κάτι που με τρόμαξε αρκετά και με έκανε να πάω να ζήσω με τον παπά. Είπε: Τελικά έπρεπε να είχα σκοτώσει και εσένα. Μπρο, τι έγινε, μπρο? Τι να σκοτώνεις και εκείνη, μπρο? Πώς τρομακτικό. Χαίστηκα πάνω μου. Πέμπτη ιστορία. Η κόρη μου είναι ακόμα μωρό και όταν με βλέπει χαμογελάει. Κρίμα που οι άλλοι δεν μπορούν να με δουν. Δηλαδή έχει πεθάνει. Έχει πεθάνει η μάνα της και η κόρη τη βλέπει. Ο πατέρας της. Ο πατέρας της, τι λέω. Τι φας! Ξεκινάμε. Έκτη ιστορία. Ναι, η γιαγιά μου είπε να κάνω τα όνειρά μου, πραγματικότητα. Όμως αν ήξερε πως στον ύπνο μου έβλεπα εμένα να τη σκοτώνω, θα άλλαζε γνώμη. Πολύ τρομακτικό, μπρο. 7. Όταν πήγα στο σπίτι της θείας μου να μείνω για ένα βράδυ, δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Φαίνεται φταίει η νεκρή ξαδερφή μου που έκλαιγε μπροστά στην πόρτα του δωματίου μου. Γιατί να το κάνει τώρα αυτό χωρίς λόγο να κλαίει? Μπρο, έχω να τριχιάσει. Παιδιά, τι ιστορίες μας στέλνετε? Τι ιστορίες, Να, και είναι πολλές κιόλας. Είναι και πολλές. Η 8η, κοιτάξτε, είναι πολύ μεγάλη η 8η. Μπρο, είναι μεγάλη. Όταν ο μικρός μου αδερφός άρχισε να διαβάζει τα βιβλία του Χάρι Πότερ, είχε κολλήσει τόσο πολύ που έκανε πάνω του πράγματα που πέθανε ο χαρακτήρας. Όπως το σχήμα της αστραπής στο μέτωπο. Στην αρχή το σχεδίασε με ένα στυλό, μα μετά έκοψε το μέτωπο του με μαχαίρι. Έλεγα πως θα σταματήσει, αλλά όταν έπεσε από τη ταράτσα της πολυκατοικίας δεν έπεσε πάνω σε μαγικό σύννεφο που θα τον άφηνε απαλά κάτω, αλλά στην αρχή του που μου το μετέρεψε σε χίλια κομμάτια. Μπρο. Και φανταστείτε τώρα είναι 5 και 37. Το βράδυ της ιστορίας τα λέμε. Σταμάτησε να τα λέτε μαλακίες. Μπρο, έχω και αστεία πάνω μου. Είναι πολλές μαλακά. Ας το καλό. Είναι 10. Είναι 20. Είναι 20 ιστορίες. Και τώρα είμαστε στην... Ένατη. Στις 9. 9, αφού διαβάσαμε το 8. Έχω ένα χάρισμα να προβλέπω θανάτους. Όταν κοιτάζω κάποιον που σύντομα θα πεθάνει, τα μαλλιά μου, τα οποία είναι αρκετά μακριά από καστανά, αποκτούν αργά ένα ξανθό χρώμα. Πριν 3 χρόνια
Κοίταξα τον άρρωστο πατέρα μου και τα μαλλιά μου έγιναν ξανθά. Μετά από έναν μήνα πέθανε. Πριν 5 μήνες κοίταξα τον κολλητό μου πριν μπει στο αμάξι του για να πάει να πάρει την αδερφή του. Τα μαλλιά μου έγιναν ξανθά λίγα λεπτά μετά πέθανε. Σήμερα το πρωί ξύπνησα, πήγα στο μπάνιο, έριξα νερό στο πρόσωπό μου και κοιτάχτηκα στον καθρέφτη αφού παρατήρησα ότι είχα μαύρους κύκλους και πήγα να τους καλύψω, αλλά πάγωσα όταν τα μαλλιά μου άρχισαν να γίνονται ξανθά. Κοίταξε πόσα άτομα πέθαναν και κοίταξε τον εαυτό της και πέθανε. 10η. Όταν ήμουν πιο μικρός, οι γονείς μου έλεγαν να κοιμάμαι νωρίς το βράδυ. Αλλιώς θα με έπαιρνε η κυρία που σέρνει αλυσίδες. Τώρα που μεγάλωσα, λίγο αποφάσισα να κάτσω μια φορά μέχρι αργά ξύπνιος. Όμως εκεί που καθόμουν στην απόλυτη ησυχία, ακούστηκα ήχος από αλυσίδες που σέρνονται στο πάτωμα. Μπρο, είναι. Μανούλα μου, θα χεστώ επάνω. 11η. Όταν η αδερφή μου ήταν μικρή, πάντα μου έλεγε πως έβλεπε ένα τρομακτικό αγόρι στο παράθυρο του δωματίου μου. Τώρα μου λέει πως είναι πίσω μου. What is this? 12η. Μπαμπά, η μαμά γιατί κλαίει? Ήταν το πρώτο πράγμα που άκουσα από την κόρη μου αφού την έφερε από το σχολείο. Η γυναίκα μου πέθανε πριν λίγες ώρες στο νοσοκομείο. Μπρο, στο νοσοκομείο, εγώ στη 13η. Δεν μπορώ Είπα να στους το γονείς μου ότι είναι ένα τέρας, ένα κάτω από το κρεβάτι μου και εκείνοι άρχισαν να ψάχνουν. Εγώ γέλασα και οι γονείς μου με ρώτησαν γιατί γελάω. Εγώ τους είπα πως τους κάνω πλάκα και πως θα πίστεψαν αμέσως. Αλλά ο παπάς μου είπε μια φορά δεν πίστεψα με την αδερφή σου, μα δεν έχω αδέρφια. Μπρο, Είχε αδερφή αλλά πέθανε. μπρο, δεν 14η. γίνεται να σας στέλνετε. 14η. 14, άλλα συγκεντρώσου. Κάθε φορά που βουτούσα το κεφάλι μου στο νερό έβλεπα μια κοπέλα να με κοιτάει. Ήταν νεκέφραστη και απλά με κοιτούσε. Τώρα όμως που τη βλέπω και στη γωνία του δωματίου μου, τι πρέπει να κάνω? 15. Δεν ξέρουμε εσύ τι πρέπει να κάνουμε εμείς. Μικρή, ήθελα να γίνω ότι ο πατέρας μου. Μα μετά από τη δολοφονία της μητέρας μου, αμφιβάλλω για το αν θέλω να κάνω το ίδιο με εκείνον. Σκότωσε τη μάνα μου, τη γυναίκα του. 16. Πήγα μέχρι το σπίτι της μιας φίλης μου. Τη ρώτησα για τη μικρή της αδερφή και μου είπε πως πέθανε εδώ και καιρό. Αλλά το βράδυ άκουσα χτύπημα στον τοίχο και τη φωνή της αδερφής μου, της κολλητής μου να λέει «Σας παρακαλώ βγάλτε με από εδώ, δεν θα το ξανακάνω». Τελικά λέγε ψέματα. Εντάξει μωρέ, το κατάλαβα. Έχω χεστεί πάνω μου. Τι φάση. 17. Ο σκύλος μου χάθηκε πριν μια εβδομάδα. Υπέθεσα πως θα είναι κάποιος λύκος αφού μένω έξω από το δάσο. Όταν το είπα αυτό το παππού μου που με είχε επισκεφτεί εκείνος μου είπε δεν υπάρχουν λύκοι στην Καλιφόρνια. Αυτό δεν σημαίνει πως δεν υπάρχει τίποτα άλλο εκτός από ζώο. 18. Από μικρή άκουγα γέλια παιδιών μέσα στο σπίτι ενώ δεν υπήρχαν. Με το καιρό άρχισα να συνηθίζω όλα αυτά, αλλά εδώ και μία εβδομάδα ακούω ουλιαχτά και κλάματα σαν να τα κυνηγάει κάτι. 19. Τελειώνουμε. 19 επιτέλους. Άλλο ένα και τελείωσε. Έλα 19. Πήγαμε. Το 19 είναι πολύ παιδιά. Ωραίες ιστορίες. Θα μας στείλετε κι άλλες, αλλά και τόσο πολλές. Η γλώσσα μου γίνει. 19. Πήγαμε με την κολλητή μου για μια δοκιμασία θάρρους αλήθεια. Σε ένα σπίτι το οποίο υποθετείται πως ήταν κρυμμένη μια κοπέλα που είχε κομμένα πόδια και πως σκότωσε την οικογένειά της. Τεμαχίζοντάς της. Καθίσαμε εκεί για πολλή ώρα μέχρι που κάπως η κολλητή μου σκοτώθηκε. Τότε σηκώθηκα και έτρεξα στο σπίτι μου. Πήγα στο δωμάτιο κάθεσα στο κρεβάτι και έβγαλα από τα κομμένα πόδια τα πρόσθετα που φορούσα. Παιδιά! Μη στέλνετε τέτοια, δεν μπορώ. Ήδη κατουργέμαι από το φόβο. 20 και τελευταία. Άνοιξα τα μάτια μου και άρχισα να κάνω μικρές κινήσεις για να δείξω στους γιατρούς ότι είμαι ζωντανή. Μέχρι που ήρθε μια νοσοκόμα και μου ψιθύρισε. Νομίζεις πως δεν ξέρουμε πως είσαι ζωντανή? Τέλος. Γεια σας! Θα πάμε πάρτι 2 άλλες ιστορίες. Γεια σας! Να μας δείτε κι άλλες.